κοιτάς με τα κιάλια? Τι να κοιτάω η Έρμη, την τύφλα μου. Μη μου πεις ότι περιμένεις πως θα γυρίσουν. Ποιοι? Οι Αθηναίοι. Μη χειρότερα, πού τους θυμήθηκες? Καλά, δεν πέρασαν και χρόνια, το πρωί έφυγαν. Αλήθεια. Πολύς καιρός μου φαίνεται. Τώρα θα έχουν φτάσει Αθήνα. Κανένα κινητό δεν πιάνει. Τι κάνουμε τώρα? Θα προχωρήσουμε το γαϊδούρι, όσο αντέχει ακόμα. Βραδιάζει. Πάλι σήμερα βραδιάζει και έρχεται η ώρα η δικιά μου, αυτή που σαν πουκαμίσο ταιριάζει με τη μελαγχολία στην καρδιά μου. Βραδιάζει. Σκάσε, Μανώλη! Κρυώνω. Κωνσταντίνε, κάνε κάτι. Η κυρία Δελαπόρτα κρυώνει. Θα σου έλεγα κάτι για την κυρία Δελαπόρτα, αλλά... Συγγνώμη. Πού έχουμε παρκάρει τον Πελεγκρίνο? Παρατήσουμε στην ερημιά. Τι καηδούρι. Πόσο μακριά μπορεί να πήγε? Όσο μας κουβαλούσε πήγαινε σαν τη χελώνα. Τώρα βρήκε να ανοίξει φτερά. Μα τον δένουμε το γάιδαρο, Κωνσταντίνε! Δεν τον αφήνουμε αμολυτό! Συγγνώμη, δεν το ήξερα. Στην Αθήνα το βάζω στο πάρκινγκ το γαϊδούρι μου. Δεν αντέχω άλλο. Πρέπει να προχωρήσουμε. Προχωρήστε εσείς. Αφήστε με εμένα εδώ στην ερημιά να με φάνε τα όρνεα. Δεν το εννοούσα. Ναι, πάντως κάπου πρέπει να ξαποστάσουμε. Δεν υπάρχει κανένας άνθρωπος να ρωτήσουμε. Αυτό εκεί τι είναι? Μην πάσχοντα, μπορεί να δαγκάνει. Γιατί ζωντανός είναι. Καλησπέρα, Θείο! Και ο ζωντανός πεθαίνεις. Αχ, ξέρετε τι, πρέπει να είναι κέρινο ομοίωμα. Sorry. Σαν αυτά της Madame Tissot. Θες να μου πεις ότι φτιάξαν το κέρινο ομοίωμα ενός Τσοπάνη και το στήσανε στην ερημιά? Ναι, είναι εικαστική παρέμβαση. Ο Τσόκλης κάνει κάτι τέτοια. Τι λες, καλή μου γυναίκα? Πάνω το διαπιστώσα. Όχι, μην πας. Καλά, δεν σκιάζεσαι. Εδώ δεν σκιάχτηκα στο κάτω παρτάλι με το Χάνιμπαλ και όλο το τσίρκο γύρω μου. Τώρα θα σκιαχτώ.